Βλέπουμε ένα διαμέρισμα στην Κωνσταντινούπολης, βλέπει πίσω, είναι στούντιο, είναι πλήρως επιπλωμένο με τα απαραίτητα, δηλαδή έχει καναπέ, κρεβάτι, ντουλάπα, ψυγείο, κουζίνα, πλυντήριο. Βλέπεις τον ακάλυπτο όπως είπαμε, σηκώνει να συμπληρώσετε ό,τι έπιπλα χρειάζεστε εσείς επιπλέον να βάλετε και το δικό σας γούστο. Έχει θωρακισμένη πόρτα, βλέπεις τον ακάλυπτο, έχει πρόσβαση μόνο αυτό εκεί, οπότε είναι ασφαλή διαμέρισμα. Ένα πολύ ωραίο διαμέρισμα για φοιτητή, μπροστά στη στάση σε μετρό, 150 μέτρα περίπου. Έχει όλα τα απαραίτητα όπως είπαμε και πριν και μπορείτε να συμπληρώσετε ό,τι ακόμα χρειάζεστε.